Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να ανοίξετε το Pack-a Punch στο Shadows of Evil solo στο round 1 χωρίς Gobblegums. Σκέφτηκα ότι θα είναι πολύ χρήσιμο να υπάρχουν τέτοια guides για παίχτες που θέλουν να κάνουν optimize τα παιχνίδια τους και να μαθαίνουν καλύτερα τα maps, οπότε αν θέλετε να συνεχίσω να βγάζω τέτοια guides, αφήστε ένα like και ένα σχόλιο με ιδέες για μελλοντικά βίντεο. Αν δω ότι πάει καλά αυτό το βίντεο, ίσως αρχίσω να βγάζω και easter egg guides στα ελληνικά και μάλιστα πολύ καλύτερα από αυτά που ήδη υπάρχουν. Οπότε αυτά πάνω κάτω, πάρτε θέση, καθίστε αναπαυτικά και πάμε στο βίντεο. Όπα. Πριν ξεκινήσει το βίντεο να σου θυμίσω ότι έχουμε κάνει Discord server για το ελληνικό Zombies Community και ψάχνουμε συνεχώς νέα άτομα για να το μεγαλώσουμε. Οπότε αν ψάχνεις άτομα για easter eggs, custom maps ή απλά θέλεις να παίξεις χαλαρά zombies, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Σε περιμένουμε εκεί. Φύγαμε στο βίντεο. Λοιπόν, μπήκαμε στο map. Πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε όσο είμαστε στο spawn. Λοιπόν, για αρχή θα πικάρουμε το Fumigator που βρίσκεται είτε εδώ, είτε εδώ, είτε εδώ. Θα πάρουμε τα 100 points από το Quick Revive. Θα περιμένουμε λίγο να σπονάρουν τα ζόμπια και με το που μπουν ανοίγουμε αυτή την πόρτα και κάνουμε αυτό με μια grenade. Και θα σπονάρει αυτή η μαλακία εδώ πέρα. Αυτό όταν το πικάρουμε θα μας δώσει 500 points. Ουσιαστικά αυτό με την grenade είναι ένα side easter egg, το κάνεις για να πάρεις free 500 points. Λοιπόν, θα σας δείξω άλλη μια φορά αυτό με την nade, γιατί νιώθω ότι το έδειξα πολύ γρήγορα και δεν πρόλαβα να το εξηγήσω καλά στο βίντεο. Οπότε αυτό που ουσιαστικά κάνεις, με το που ανοίξεις την πόρτα, βγαίνεις και πηγαίνεις προς αυτό το παράθυρο εδώ πέρα. Και αν κοιτάξετε καλά, μέσα στο το παράθυρο υπάρχει αυτό το χαρτί που είναι κολλημένο, ας πούμε, πάνω στο ρούχο απέναντι. Ουσιαστικά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε την nade για να πάρουμε αυτό το χαρτί, που αυτό το χαρτί μας δίνει τα 500 points. Οπότε κρατάμε την nade, το αφήνουμε 3 φορές να κάνει αυτό το animation που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Και μόλις πάει να κάνει το τέταρτο, το πετάμε λίγο πριν εγρηγεί ουσιαστικά στα χέρια μας. Και να, όπως βλέπετε εδώ είναι το χαρτί. Μετά πάμε προς το stamina για να πάρουμε άλλα 100 points από το perk. Και τώρα, στο round 1 σπονάρουν 6 zombies. Θα τα σκοτώσουμε όλα εκτός από ένα. Ουσιαστικά, βαράμε 2 shots στο πόδι, knife. 2 shots στο πόδι, knife. 2 shots στο πόδι, knife. Και συνεχίζουμε μέχρι να μείνει ένα zombie. Εδώ έχουμε 2. Αυτό είναι το last. Άρα πρέπει να έχουμε 1350 points. Ωραία. Επίσης, αυτό το guide θα το κάνω χωρίς να πικάρω κάποιο power up, χωρίς να πικάρω κάποιο double points, χωρίς να πικάρω τίποτα, για να σας δείξω ότι γίνεται χωρίς να χρειάζεται να έχεις τύχη, ας πούμε, να έχεις κάποιο power up. Όπως επίσης, εγώ ας πούμε έχω κάνει όλα τα easter egg στο Black Ops 3, οπότε μου έχει δώσει το RK5, σπονάρω με το RK5 και με full σφαίρες, ας πούμε, στο starting pistol. Αυτό γίνεται και χωρίς να τα έχεις αυτά. Αν απλά έχεις το πιστολάκι, το Bloodhound, με 40 σφαίρες νομίζω έχει με 40 σφαίρες στο δίνει συνήθως το starting pistol, πάλι μπορείς να το κάνεις. Οπότε, αφού έχουμε αφήσει ένα zombie και έχουμε μαζέψει τα points που έχουμε μαζέψει, θα ανοίξουμε αυτή εδώ την πόρτα προς το canals. Και τώρα είναι εδώ που ξεκινάει το challenging, ας πούμε, σημείο. Ουσιαστικά θα γίνουμε το beast και σε ορισμένο χρόνο πρέπει να κάνουμε αρκετούτσικα πράγματα. Επίσης, γιατί τρέχει το zombie δεν ξέρω. Κάθεσαι μπροστά από εδώ, γίνεσαι το beast, ανεβαίνεις στο αμάξι, πηδάς, κάνεις shock αυτό, κάνεις το quick revive, σπάς το κουτί, κάνεις shock αυτό, τρέχεις προς το canal district, πέφτεις κάτω, σπάς το κουτί, ανοίγεις την πόρτα, τρέχεις και κάνεις shock αυτό. Οπότε το πρώτο beast mode από τα 3 που έχουμε το αξιοποιήσαμε όσο καλύτερα γινόταν. Τώρα μας έχουν μείνει 2. Πικάρεις το summoning key μόλις τελειώσεις με το πρώτο beast mode. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε, εμείς χρειαζόμαστε points. Και για να μαζέψουμε points χρειαζόμαστε zombies. Οπότε, τι κάνουμε τώρα? Θα πάμε προς το canal district, θα πέσουμε εδώ κάτω και θα ανοίξουμε το portal. Όταν μπούμε στο portal, από τη στιγμή που μπαίνει στο portal, σπονάρουν 4 keepers. Θα πάρουμε και τα 100 points από το Widow's Wine. Και έχουμε 1, 2, 3
και ένας τέταρτος κάπου εδώ, νάτος. Τους μαζεύουμε γύρω-γύρω έτσι από πίσω μας. Και μόλις τους μαζέψουμε, μπαίνουμε στο πόρταλ. Αυτοί θα μας ακολουθήσουν από το πόρταλ. Θα βγουν από εδώ. Θα πικάρουμε και αυτό σπονάρει άλλους 2 keepers. Οπότε πρέπει να έχουμε 6 συνολικά. Τους μαζεύουμε από πίσω μας, σιγά σιγά. Χωρίς άγχος, χωρίς τίποτα, χωρίς να βιαζόμαστε. Και θα τους πάμε στο πρώτο ritual room. Θα τους βάλουμε όλους εκεί. Δεν θα σκοτώσουμε όμως κανέναν. Κανέναν από αυτούς. Τους φέρνουμε έτσι από πίσω. Σιγά σιγά. Και πριν ανέβουμε πάνω θα πάρουμε και αυτό το ritual item που θα σπονάρει άλλους 2. Οπότε συνολικά θα έχουμε... Πρέπει να έχουμε 8. 8 και μαζί με το zombie 9. Τώρα εμείς γιατί το κάνουμε αυτό? Αυτούς τους keepers θα τους μετατρέψουμε σε zombies μόλις τελειώσει το ritual. Πρέπει ουσιαστικά να τους βάλουμε όλους στο δωμάτιο που θα κάνουμε το ritual. Θα τελειώσουμε το ritual και μόλις τελειώσει το ritual αυτοί θα σπονάρουν, θα κάνουν respawn σαν zombies κανονικά. Οπότε θα μπορούμε να φαρμάρουμε έτσι points. Γιατί τώρα αν τους σκοτώσουμε νομίζω παίρνεις 10 points ανά kill. Οπότε προφανώς δεν είναι worth να τους σκοτώσεις έτσι. Τους φέρνουμε λοιπόν όλους στο δωμάτιο και ξεκινάμε το ritual. Χωρίς να πεθάνουμε. Εδώ όπως είπα και πριν δεν σκοτώνουμε κανέναν. Τίποτα. Κάνουμε κύκλους μέχρι να τελειώσει το ritual. Ωραία. Και ανά κάθε ritual επίσης όταν το τελειώσουμε παίρνουμε 500 point. Τώρα θα σπονάρουν 8 zombies. Μαζί με αυτό που αφήσαμε πιο πριν θα είναι συνολικά 9. Για να κάνουμε τις σφαίρες, να βεβαιωθούμε ότι θα μας κρατήσουν οι σφαίρες, θα βάλουμε 2 zombies από μπροστά και θα τα πυροβολάμε ταυτόχρονα. Όπως είπα δεν θα πικάρω κανένα power up για να σας δείξω ότι γίνεται χωρίς να έχουμε drops. Έχουμε εδώ 2 zombies. 1, 2. Knife. Παίρνουμε άλλα 2. Εδώ πόσα έχουμε? 3. Εδώ έχουμε 2. 1, 2. Αυτό ήταν λίγο επικίνδυνο. Αλλά όλα καλά. Παραλίγο να κάνω μαλακία. Και έχουμε 3 zombies. Πρέπει να αφήσουμε 1. Υπενθυμίζω. Θα μαζέψουμε λίγο καλά εδώ πέρα. 1, 2. Boom. Και έχει μείνει ένα zombie. Μίσαρα νομίζω ένα shot γιατί κανονικά θα πρέπει να είχα 2250. Αλλά δεν πειράζει, θα κάνουμε rebuild ένα barrier. Οπότε τώρα τα έχουμε. Αν θέλουμε extra points μπορούμε να ξαναπάμε κάτω εκεί στο underground που μπήκαμε πριν στο portal και να πάρουμε extra 100 points από το mule kick. Και μόλις το κάνω αυτό συνεχίζουμε με το tutorial. Παίρνουμε λοιπόν τα 100 points και γυρνάμε πίσω. Τώρα με αυτά τα points που έχουμε, αυτό που θα κάνουμε είναι να ανοίξουμε 2 πόρτες. Το ένα είναι η πρώτη πόρτα προς το Waterfront District, εδώ πέρα. Τα υπόλοιπα θα τα δώσουμε στην πόρτα που είναι για το Canal District, τη δεύτερη. Και αυτό που θα κάνουμε είναι πιστεύω το πιο δύσκολο σημείο, δηλαδή εδώ πέρα είναι που το φεϊλάρω συνήθως. Όσες φορές το έχω φεϊλάρει είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Βλέπουμε το shockbox εκεί πέρα. Ωραία. Πλησιάζουμε σιγά. Και εδώ μόλις δούμε το prompt που λέει να γίνουμε το beast, σημαδεύουμε το πιστόλι, το κοιτάμε και μόλις γίνουμε το beast το κάνουμε shock κατευθείαν και αρχίζουμε να τρέχουμε. Δηλαδή κάπως έτσι. Άνοιξε όπως βλέπετε, οι σκάλες άνοιξαν, τρέχουμε και πάμε προς το waterfront. Για να προλάβουμε, γιατί ο χρόνος που έχουμε είναι πάρα πολύ λίγος. Αφού φτάσουμε εδώ, κοιτάμε πάνω, κάνουμε grapple εκεί, knife και τρέχουμε κατευθείαν κάτω. Και με το λίγο χρόνο που μας μένει πρέπει να ανοίξουμε την πόρτα. Όπως βλέπετε πρόλαβα ίσα ίσα, δηλαδή ο χρόνος που έχουμε είναι πάρα πολύ λίγος. Τώρα για να κάνουμε πάλι maximize τα points, αυτό που θα κάνουμε είναι θα πάμε waterfront όπως κάναμε και πριν. Θα πικάρουμε το ritual item και θα σπονάρουν πάλι 2 keepers. Αυτούς τους 2 keepers πρέπει να τους φέρουμε από εκεί κάτω που σπόναραν στο ritual room στο Canal District. Πικάρουμε το item, σπονάρουν οι 2 keepers και σιγά σιγά με λίγο υπομονή τους πάμε μέχρι το Canal District. Όπως βλέπετε ακόμα δεν έχει αλλάξει το round, έχει μείνει το ένα zombie συν τους 2 keepers που θα γίνουν zombies. Είμαστε σε καλό σημείο μέχρι στιγμής. Το δύσκολο κομμάτι ήταν αυτό που σας έδειξα μόλις τώρα, δηλαδή από εδώ και πέρα δεν υπάρχει κάτι δύσκολο. Έχουμε χρησιμοποιήσει ήδη 2 beast modes, έχουμε πάρει τα ritual items από 3 περιοχές, έχουμε κάνει ήδη ένα ritual. Τώρα θα κάνουμε το δεύτερο και μετά θα πάμε κατευθείαν στο τρίτο. Ωραία, λοιπόν, αφού τα φέραμε αυτά τα 2, μπορούμε να αρχίσουμε το ritual. Τώρα έχουμε ένα zombie ζωντανό και αυτά τα 2. Όπως είπα, δεν σκοτώνουμε τίποτα απολύτως τίποτα. Απλά κάνουμε υπομονή, προσπαθούμε να επιζήσουμε και να τελειώσει το ritual. Μόλις τελειώσει το ritual θα έχουμε συνολικά 3 zombies.
και μπορούμε να σκοτώσουμε τα 2. Πήραμε και 500 points από το Ritual. Παίρνουμε το Gateworm, έχουμε 2. Και τώρα θα σπονάρει ένα Margwa. Σε αυτή την περίπτωση, όποιος δεν έχει κάνει το Super Easter Egg για να έχει το RK5 μαζί του, θα έχει 600 points όπως έχω εγώ. Θα πάει να πάρει το RK5 από το Starting Room και θα μείνει με 100 points. Η μόνη διαφορά είναι αυτή. Αλλά δεν αλλάζει κάτι, πάλι μπορείς να κάνεις το round ένα Pack-a-Punch και να τα καταφέρεις όλα. Λοιπόν, ξεκινάμε σκοτώνοντας το Margwa. Κάθε φορά που θα σπάμε ένα κεφάλι θα αφήνουμε το Parasite ζωντανό, δεν θα το σκοτώνουμε. Θα σας εξηγήσω αργότερα γιατί. Τώρα απλά σκοτώνουμε το Margwa. Ανά κάθε κεφάλι παίρνουμε 500 points νομίζω. Ναι, 500 points ανά κεφάλι. Τώρα έχουμε 3 Parasites, δεν πικάρουμε τίποτα από drops. Και αφού έχουμε 3 Parasites και ένα zombie, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τα Parasites zombies για extra points. Οπότε τι κάνουμε? Μπαίνουμε στο portal για να κάνουν despawn και να ξανασπονάρουν σαν zombies. Άρα τώρα συνολικά πρέπει να έχουμε, αφού 3 parasites και ένα zombie, 4 zombies πρέπει να έχουμε συνολικά. Για να δούμε πόσα θα σπονάρουν. Αν δεν σπονάρει κάποιο zombie, απλά βγαίνουμε από το portal, πάμε λίγο κάπου μακριά και ξαναμπαίνουμε μετά ξανά στο portal για να βεβαιωθούμε ότι θα κάνει respawn. Έχουμε ένα zombie, 2. Έχουμε 3, ήδη 3 εδώ πέρα. Έχουμε 5 για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω από πού ήρθε το. Α, είναι από αυτά που. Από τους keepers. Ξέχασα ότι έχουμε και τους keepers. Άρα θεωρητικά πρέπει να έχουμε. Αφού μπούμε στο portal, πρέπει να έχουμε 3, 4, 6. Εδώ έχουμε 2, 4, 5 και συν ένα που σκότωσα 6. Τέλεια. Κάνουμε το ίδιο πράγμα όπως πριν. 2 shots στο πόδι. Knife. 2 shots στο πόδι. Knife. 2 στο πόδι, knife. Αφήνουμε φυσικά ένα zombie. Όπως μπορείτε να δείτε έχουμε 2.850 points. Εγώ βασικά έχω 2.850, εσείς θα έχετε 2.350 που είναι υπέρ αρκετά. Βγαίνουμε από το portal και το επόμενο step είναι να πάμε να κάνουμε το ritual στο Waterfront District. Για να το κάνουμε αυτό, ουσιαστικά αυτό που θα κάνουμε θα είναι να πάρουμε το τρένο. Γιατί είναι μόνο 500 points και αν δεν πάρουμε το τρένο θα πρέπει να ανοίξουμε την πόρτα που είναι 1250. Οπότε δεν είναι καθόλου worth. Βάζουμε Waterfront όπως υπάρχει ήδη εδώ. Ταυτόχρονα, αν κάνουμε το Easter egg, εγώ αυτό που κάνω όταν κάνω το Easter egg είναι να ανοίγω πάντα το Pack-a-Punch Round 1. Μπορούμε ταυτόχρονα να δούμε και τα σύμβολα για το sword. Οπότε μπαίνουμε εδώ πέρα, πάμε Waterfront. Στο δρόμο, αν θέλουμε, κοιτάμε και τα σύμβολα. Για να δούμε εγώ τι έχω εδώ πέρα. Μονό βελάκι. Μονό βελάκι, 2 μονά, 1 arrow. Μονό βελάκι, 2 μονά, 1 arrow. Τώρα, όπως βλέπετε δεν έχουμε ανοίξει αυτή την πόρτα γιατί αν την ανοίγαμε θα είναι τα 1250 points. Έχουμε πάρει ήδη το ritual item και πάμε να κάνουμε και αυτό το ritual. Βάζουμε το belt. Εδώ είναι λίγο πιο επικίνδυνο. Είναι πιο εύκολο να πεθάνεις γιατί είναι λίγο στενά. Οπότε ιδιαίτερη προσοχή όταν κάνετε train. Γιατί έχω πεθάνει και εγώ άπειρες φορές εδώ πέρα. Αλλά νομίζω είμαστε κομπλέ, τα έχω όλα από πίσω μου. Οπότε τελείωσε και αυτό το ritual. Και όπως βλέπετε έχουμε ένα beast mode που μας μένει ακόμα. Γιατί ξαναλέω στο solo σου δίνει 3 το game. Έχουμε κάνει ήδη 3 rituals και έχει μείνει ένα τελευταίο. Τώρα ξαναμπαίνουμε στο train. Μπορούμε να ξανακοιτάξουμε τα σύμβολα αν θέλουμε προς τη διαδρομή. Και βάζουμε footlight όπως έχει εδώ. Ξεκινάμε το train. Εδώ είναι το διπλό μονό arrow. Και προχωράμε. Μπορούμε να δούμε όπως είπα ξανά το σύμβολο εδώ πέρα. Το τρίτο που μας έχει μείνει. Που είναι διπλό. Άρα έχουμε διπλό. Μονό, 2 μονά και ένα arrow. Και τώρα έχουμε φτάσει στο τελευταίο destination που είναι το Footlight District. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να ανοίξουμε μία πόρτα. Έχουμε να ανοίξουμε. Την ανοίγουμε. Και τώρα μας έχει μείνει ένα Beast Mode. Και ανοίγουμε τα πάντα εδώ με το ένα Beast Mode. Απλά ακολουθήστε τι κάνω. Γίνεσαι το Beast. Κάνεις shock αυτό. Σπάς αυτό. Σπάς αυτή την πόρτα, πολύ σημαντικό να μην το ξεχάσετε αυτό, να ανοίξετε αυτή την πόρτα. Ανεβαίνετε πάνω, κάνεις σοκ αυτό, πηδάς εδώ πέρα, ρίχνεις το box, πηδάς από εδώ και με το λίγο beast mode που μας έχει μείνει κάνουμε το τελευταίο step. Κάνουμε grapple εδώ, σοκ αυτό και τα έχουμε ανοίξει όλα. Ανεβαίνεις εδώ, παίρνεις τα 100 points από το perk machine αν θέλεις. Καλό θα ήταν να το κάνεις, είναι free points. Θα πάρω και το shield εδώ πέρα. Το πάρω για το shield. Και τώρα πικάρουμε
το τελευταίο part, σπονάρουν πάλι δύο keepers, δεν τους σκοτώνουμε όπως είπα, τους παίρνουμε από πίσω, τους κάνουμε να μας ακολουθήσουν για να τους μετατρέψουμε σε zombies με το τελευταίο ritual. Τους φέρνουμε μέσα στο στριπτιτζάδικο, ελάτε και ξεκινάμε το τελευταίο ritual. Προσοχή πάλι πολύ, μην πεθάνετε εδώ πέρα γιατί είναι εύκολο να στριμωχτεί στα rituals. Προσπαθούμε απλά να μαζέψουμε όλους τους keepers από πίσω μας. Αν τους μαζέψεις από πίσω σου τελείωσε, εντάξει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση να πεθάνεις. Πεθαίνουν και τώρα θα σπονάρει ένα Margwa που σημαίνει 3 parasites, δηλαδή 3 zombies, συν 1500 points που θα πάρουμε από το Margwa που θα το σκοτώσουμε, συν τα 2 zombies που έχουμε κάνει από το ritual. Οπότε φαρμάρουμε points και μπορούμε να κάνουμε pack-up στο round 1, πραγματικά round 1. Θα σας το δείξω κιόλας. Σπάμε δεύτερο κεφάλι, parasites. Ξαναλέω, δεν σκοτώνουμε. Και όπως βλέπετε έχουμε... δεν πήρα το τελευταίο τέτοιο, δεν πήρα. Το παίρνω. Όπως βλέπετε έχουμε και τα 4 gate worms. Μπορούμε πολύ εύκολα να ανοίξουμε το pack-a-punch. Είμαστε round 1 και πάμε να το κάνουμε. Και να κάνουμε και το τελευταίο ritual για να ανοίξει το pack-a-punch. Εδώ έχουμε ανοίξει την πόρτα που σας είπα, πολύ σημαντικό μην την ξεχάσετε για να μπορέσουμε να πάμε κάτω στο pack-a-punch. Μπαίνουμε στο portal. Τώρα θα σπονάρουν θεωρητικά 6 zombies πάλι πρέπει να έχουμε. Εδώ ανοίγει το room για το pack-a-punch. Θα σκοτώσω πρώτα τα 6 zombies, τα 5 zombies. Έχουμε 1, 2, 1, 2. Εδώ έχουμε 2 zombies. Και εδώ 2. Άρα συνολικά 6. Ξεκινάμε το ritual. Όχι σίγουρα όχι έτσι. Βάζουμε τα get worms σε κάθε πλευρά. Από εδώ και πέρα δεν έχει κάτι περίεργο. Είναι όπως ανοίγουμε κάθε φορά το pack-up στο Shadows of Evil. Βάζουμε και αυτά τα get worms. Περνάμε απέναντι και ξεκινάμε το τελευταίο ritual. Εδώ τώρα πάλι δεν σκοτώνουμε κάτι. Δεν νομίζω βέβαια να αλλάξει κάτι γιατί δεν έχουμε κάποιους keepers για να τους κρατήσουμε ζωντανούς για να σπονάρουν στα zombies. Αλλά εγώ δεν σκοτώνω ποτέ τίποτα. Μόνο αν με στριμώξουν κάπου τώρα θα σκοτώσω. Οπότε τελείωσε. Θα σπονάρει το Margwa. Τώρα αυτό το Margwa άμα θέλετε μπορείτε να σκοτώσετε τα parasites κανονικά. Νομίζω τα points ξεκάθαρα θα βγουν. Αν θέλετε όντως να κάνετε maximize points μπορείτε πάλι να σκοτώσετε το Margwa. 3 parasites, βγαίνετε από το portal, ξανασπονάρουν τα zombies και κάνετε maximize τα points. Θα σπονάρει τώρα το Margwa, θα το σκοτώσουμε και θα δείτε ότι round 1 θα μπορέσουμε να κάνουμε ξεκάθαρα pack-a-punch. Τρίτο head και τέλος. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας βοήθησε, να σας άρεσε. Αν είχατε απορία πώς γίνεται pack-a-punch στο round 1 στο solo, έτσι γίνεται. Ορίστε η απόδειξη, δεν χρειάζεσαι ούτε drops, ούτε gobblegums, ούτε τίποτα απολύτως, ούτε καν perks. Όπως βλέπετε δεν έχω πάρει ούτε ένα perk για να με βοηθήσει σε κάτι. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο με guides και tutorials και τα λοιπά, κάντε ένα like, αφήστε μου ένα σχόλιο να μου πείτε αν θέλετε να δείτε κάτι παρόμοιο. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά!